Άρα βάζεις όρια. Δεν τολμάει ο άλλος να. Το όχι είναι όχι και ο κάθε ένας πρέπει να σέβεται τα όρια που θέτεις και να είναι πολύ σαφή. Η οριοθέτηση πρέπει να γίνεται ξεκάθαρη. Θέλω να σε ρωτήσω όλα αυτά τα χρόνια και με την ενασχόλησή σου είτε στο κομμάτι του αθλητισμού είτε στο κομμάτι της πολιτικής. Σαν γυναίκα έχεις πέσει ποτέ θύμα σεξουαλικής παρενόχλησης? Είμαι αχάμπαρη. Δεν καταλαβαίνω. Και να έχω πέσει. Ίσως δεν το έχω καταλάβει. Ναι. Οπότε... Άρα βάζεις όρια. Δεν τολμάει ο άλλος να. Και να έχω, ξαναλέω, δεχτεί, δεν το έχω καταλάβει. Δεν το έχω αντιληφθεί. Οπότε, από την άλλη, είναι πάρα πολύ. Είναι εξοργιστικό όταν συμβαίνει σίγουρα. Και αυτές οι γυναίκες που βιώνουν τις καταστάσεις πρέπει να έχουν το θάρρος, όσο δύσκολο και αν είναι, να βγαίνουν μπροστά και να μιλάνε. Κάποιοι μπορεί να εκμεταλλεύονται την καλοσύνη, την ευγένεια και να προχωρούν σε κάτι τέτοιο, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ λάθος. Και θέλω να υπάρχει στήριξη σε αυτές τις γυναίκες και κυρίως στις νέες ηλικίες να μάθουν να λένε όχι. Το όχι είναι όχι και ο κάθε ένας πρέπει να σέβεται τα όρια που θέτεις και να είναι πολύ σαφή. Η οριοθέτηση πρέπει να γίνεται ξεκάθαρη. Έχει τύχει δηλαδή σε φίλο μου να συμβεί αυτό.